Πολύ καλή καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους της θετικής ντοπαμίνης. Καλησπέρα σε όλους τους Έλληνες, τους συμπολίτες μου. Καλησπέρα στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα σε ολόκληρη την Ελλάδα. Σήμερα θα είναι μια πραγματικά απίθανη εκπομπή. Καλησπέρα και φυσικά σε όλους τους Έλληνες απανταχού της γης, οπουδήποτε και αν βρίσκεστε. Εύχομαι να είστε καλά. Η σημερινή εκπομπή είναι πραγματικά το κερασάκι στην τούρτα του κόπου που έκανα για να μαζέψω στοιχεία τα προηγούμενα χρόνια και να μπορέσω να τα παρουσιάσω στο κοινό της Ελλάδας. Πιστέψτε με ότι όσοι από εσάς δείτε μέχρι το τέλος αυτή την εκπομπή θα σας αρέσει πάρα πολύ και νομίζω πως οι πληροφορίες που θα πάρετε θα είναι πραγματικά εντυπωσιακότατες, καθώς θα πούμε πράγματα τα οποία δεν έχουν υποθεί πουθενά αλλού και ποτέ. Ταρτάρια, κατακλυσμός λάσπης, γενοκτονία των Ινδιάνων, γενοκτονία των αρχαίων Ελλήνων, χριστιανισμός, πώς κολλάνε όλα αυτά, ο Γρίπας, το μεγάλο σύμβολο της Ταρτάρια, ο Γρίπας, οι Μορμόνοι, οι Ρώσοι, οι Τάταροι. Τι διαφορά έχουν οι Τάρταροι, η Ταρτάρια από τους Τάταρους, τους Ρώσους, μεγάλη διαφορά. Γίγαντες, δεινόσαυροι, δράκοι και γρίπες. Είναι μόνο λίγα και μερικά από τα θέματα τα οποία θα αγγίξουμε σήμερα. Γι' αυτό και φυσικά θα είναι και τόσο μεγάλη εκπομπή. Ήξερα πάντα από μικρό παιδί, πάντα, ότι κάτι παίχτηκε. Ήμουνα πάρα πολύ σίγουρος ότι κάτι παίχτηκε. Πριν όμως μπω σήμερα σε βαθιά νερά, επειδή συνήθως εμείς οι YouTubers ζητάμε από εσάς να κάνετε κάτι, κάνε like, κάνε εγγραφή, κάνε κοινοποίηση, κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Εντάξει, θα κάνω εγώ σήμερα κάτι για σας και μέχρι την Κυριακή, από σήμερα μέχρι και την Κυριακή, θα ανοίξω όλα μου τα βίντεο στη θετική ντοπαμίνη που κανονικά είναι διαθέσιμα μόνο για όσους είναι μέλη και φυσικά κάτοχοι του Ιερού Γκράλ. Μόνο όσοι κατέχουν λοιπόν το βαθμό κάτοχος του Ιερού Γκράλ και πάνω. Σήμερα αυτό έρεται, εντάξει, θα έρθει, και μέχρι την Κυριακή τα βίντεο αυτά θα είναι ανοιχτά, που σημαίνει ότι θα μπορέσει να τα παρακολουθήσει όλο το κοινό της θετικής ντοπαμίνης και εύχομαι να σας αρέσουν. Οπότε σημειώστε, μόλις τελειώσουμε αυτή την εκπομπή πηγαίνετε να δείτε οπωσδήποτε, όποτε μπορέσετε μέχρι και την Κυριακή, κάποια από τα άλλα βίντεο που έκανα για την Ταρτάρια. Ωραία. Τώρα, να υπενθυμίσω φυσικά να κάνετε like, οπωσδήποτε κοινοποίηση. Όλα τα βίντεο θα είναι ανοιχτά μέχρι και την Κυριακή. Όλα μου τα βίντεο που αφορούν την Ταρτάρια και ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι πάντοτε κρατάω την υπόσχεσή μου και πάντοτε αυτά που λέω στο κοινό είναι πρωτόγνωρα, πρωτάκουστα και μοναδικά. Για ποιο λόγο μου συμβαίνει αυτό? Γιατί από μικρό παιδί δέχτηκα ερεθίσματα. Ερεθίσματα σαν και αυτή τη φωτογραφία που βλέπετε τώρα μπροστά σας, γιατί εγώ ουσιαστικά μεγάλωσα στην Ταρτάρια ή αν θέλετε μεγάλωσα στα απομεινάρια της Ταρτάρια. Και αυτό είναι κάτι το οποίο ο κόσμος δυσκολεύεται να το καταλάβει. Για ποιο λόγο θετικός? Για ποιο λόγο θετικέ μας έχεις πρίξει και μας λες όλα εσύ? Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Όλοι μπαίνουμε, τοποθετούμαστε, θέλετε από το Θεό, θέλετε από το σύμπαν, θέλετε από μια ανώτερη δύναμη, στο κατάλληλο μέρος την κατάλληλη στιγμή. Ωραία. Λοιπόν, τώρα βλέπετε αυτό το κτίριο. Τι παρατηρούμε? Ότι έχει και υπόγειες κατασκευές. Σήμερα θα εξερευνήσουμε αυτό ακριβώς το πράγμα και θα δούμε σε πρώτη φάση τι είναι αυτό που υποστηρίζουν οι λεγόμενοι mainstream, δηλαδή τι υποστηρίζουν οι κανονικοί, αν θέλετε, ακαδημαϊκοί, τι υποστηρίζουν αυτοί όλοι για όλα αυτά τα κτίρια, ότι τα έχτισε ποιος, πότε και τι σχέση μπορεί να έχει ο κατακλυσμός της λάσπης με όλα αυτά, γιατί ουσιαστικά αυτό ακριβώς είναι το ζήτημα. Δεν μπορεί ξαφνικά να σηκωθήκαμε από το πουθενά εμείς οι YouTubers, έτσι, και να είπαμε, όπα, δεν έχω σήμερα τι να κάνω, δεν έχω σήμερα να θίξω θέμα, ας τους μιλήσω για την Ταρτάρια και ας τους μιλήσω για τον κατακλυσμό της λάσπης. Φυσικά, επειδή δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο
και επειδή υπήρχαν πάντοτε ερεθίσματα, θα τα βάλουμε σήμερα όλα στη θέση τους. Εντάξει, ωραία. Τώρα, να σας πω ότι επειδή η εκπομπή θα είναι αρκετά μεγάλη, θα συνιστούσα υπομονή. Όσοι δείτε μέχρι το τέλος την εκπομπή, στο 110% θα πάρετε πίσω τον χρόνο που θα έχετε ξοδέψει σε εισαγωγικά για να δείτε αυτήν την εκπομπή. Έχω να σας πω πραγματικά πάρα πολλά πράγματα σήμερα. Τώρα, γιατί ο θετικός? Γιατί ο θετικός όταν ήταν παιδάκι παρατήρησε και πρόσεξε κάτι πραγματικά απίστευτο. Επίσης να σας πω ότι όσο θα μιλάω θα αλλάζει κάθε λεπτό και μία φωτογραφία, για να έχετε χρόνο μόνοι σας να σπουδάσετε, όχι απλά να δείτε, όχι απλά να παρατηρήσετε, να σπουδάσετε τις συγκεκριμένες λεπτομέρειες που υπάρχουν στις φωτογραφίες, για να εμπεδώσετε ακόμα καλύτερα ότι ακριβώς στο υπέδαφος, και θα βάζω βασικά το subscribe, αυτό που βγαίνει τώρα από πάνω, δεν θα το βάζω χαμηλά, θα το βάζω από πάνω, για να μπορείτε να έχετε χρόνο να βλέπετε συνεχώς το κάτω μέρος της φωτογραφίας, όπου πάντοτε, όπως και στη φωτογραφία που παίζει τώρα, θα βλέπετε ότι υπάρχει αυτό το πράγμα, ότι έχουν χτίσει από πάνω, και δεν είναι εντυπωσιακό? Πήγα πριν να σας πω ότι όταν ήμουν παιδάκι, πιτσιρικάς, μικρός, στην Γερμανία, είχα δει, μικρό παιδί, την πριγκίπισσα Σίση. Το θυμόσαστε αυτό? Σίγουρα όσοι είστε μεγαλύτεροι έχετε δει την ταινία, νομίζω πως είναι τριλογία, με την πριγκίπισσα Σίση. Εκεί λοιπόν πρώτη φορά, και αυτό θα το αναφέρω συνεχώς στις εκπομπές μου, πρώτη φορά αναρωτήθηκα το εξής: πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν τόσο όμορφα κτίρια τα οποία θυμίζουν αρχαία Ελλάδα στην Αυστρία? Και έχω μείνει άναυδος. Λέω, πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Πώς γίνεται? Μπορεί να ήμουν 8-9 χρονών. Πώς γίνεται στην Αυστρία, οι οποίοι είναι Γερμανοί, Οστρογότθοι ήταν, πώς γίνεται να υπάρχουν όλα αυτά τα πανέμορφα αρχαία ελληνικά κτίρια? Βέβαια, η σύγχρονη επιστήμη θα μας πει τα χτίσαν οι Αυστριακοί. Ας τα χτίσουν και τώρα οι Αυστριακοί. Γιατί δεν τα χτίζουν και τώρα οι Αυστριακοί? Επίσης, βλέπουμε ότι ιδίως, και θέλω αυτό να το κοινοποιήσετε, να το σημειώσετε, ιδίως αρχές του 20ου αιώνα και τέλη του 19ου έχουμε συνεχώς, προσέξτε, καταστροφή, καύση και διάλυση κτηρίων στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τα οποία κτίρια ήταν όλα, προσέξτε το, όλα ελληνικού τύπου. Και λέω, δεν μπορεί, κάτι δεν πάει καλά. Πώς γίνεται λοιπόν όλα αυτά τα κτίρια να θυμίζουν αρχαία Ελλάδα? Και το έχουν κάνει μάλιστα και σε πολλά αμερικανικά δημαρχία. Πολλά λοιπόν δημαρχία της Αμερικής ήταν ουσιαστικά αρχαίοι ελληνικοί ναοί. Και είναι κανείς να απορεί και να λέει, για ποιο λόγο οι Αμερικάνοι τα γκρέμισαν? Να ξέρετε, πάρα πολλά από τα δημαρχία της Αμερικής, επαναλαμβάνω, είχαν μορφή αρχαίου ελληνικού ναού. Εγώ λέω, τα χτίσαν ή τα βρήκαν? Εγώ λέω, τα βρήκαν. Και στη συνέχεια λοιπόν τα κατεδάφιζαν. Όσοι από εσάς έχετε αμφιβολίες, μην έχετε καθόλου αμφιβολίες. Θα σας ανταμείψω στο μέλλον με πάρα πολλά βίντεο για την Ταρτάρια και φυσικά για τους αρχαίους ελληνικούς ναούς που υπήρχαν στην Αμερική. Εντάξει, ή αν θέλετε κτίρια τα οποία θύμιζαν αρχαίο ελληνικό ναό, να είμαστε πιο ακριβείς, τα οποία στη συνέχεια τα κατεδάφισαν. Δείτε λίγο και αυτή τη φωτογραφία. Οι Κύονες στη μέση, οι Κύονες, εντάξει, οι αρχαίοι ελληνικοί Κύονες, στη μέση περίπου της φωτογραφίας
Είναι, ξεχωρίζουν και βγαίνουν ουσιαστικά μέσα από το κτίριο. Εντάξει, αυτό δεν υπάρχει περίπτωση. Το ίδιο είχα δει και στο Σορέντο, το ίδιο είδα και στην Νάπολη και στη Φλωρεντία και στο Ελσίνκι και στην Πρατισλάβα και στην Ισπανία. Οπουδήποτε έχω ταξιδέψει, παντού βλέπω αυτό το πράγμα. Παντού όμως. Ωραία. Άρα κάτι πρέπει να παίχτηκε. Κάτι πάρα πολύ χοντρό πρέπει να παίχτηκε. Κάποια στιγμή. Με όλα αυτά τα κτίρια. Κάστρα στη μέση του πουθενά. Κτίρια στη μέση του πουθενά. Πώς έφτασαν μέχρι εκεί να τα χτίσουν? Η απάντηση φυσικά είναι ξεκάθαρη, μιας και δεν υπήρχαν τότε ούτε ηλεκτρισμός, ούτε σιδηρόδρομοι, ούτε αεροπλάνα, ούτε τίποτα, ούτε τρένα, ούτε αυτοκίνητα. Και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να γίνουν αυτά. Πρέπει να συμπεράνουμε το εξής απίστευτο, ότι κατά 99.000% πρέπει όλα αυτά τα κτίρια να ανήκουν σε προγενέστερο πολιτισμό. Όλα αυτά τα κτίρια. Και ετοιμαστείτε να ακούσετε σήμερα ακόμα μια βόμβα μου, η οποία, όπως ακριβώς ξεκίνησα με την Ταρτάρια πρώτος στην Ελλάδα, πρώτος. Και είχε για μένα πολύ μεγάλη σημασία αυτό, γιατί μετά από μένα ήρθαν όλοι οι υπόλοιποι. Εντάξει, είχα πάντα λοιπόν το ερέθισμα. Πρώτη φορά λοιπόν θα ακουστεί από μένα για ακόμα μια φορά μια δήλωση που την παίρνω ολόκληρη πάνω μου, ολόκληρη, ότι αυτή η καταστροφή της Ταρτάρια μάλλον συνδέεται με την αυγή του χριστιανισμού. Και όποιος θέλει το πιστεύει, όποιος θέλει δεν το πιστεύει. Εγώ πιστεύω ότι όλο το ιστορικό υπόβαθρο, δείτε και εδώ στη φωτογραφία, της Ταρτάρια τελειώνει ακριβώς τη στιγμή που εμφανίζεται ο χριστιανισμός. 100% υπάρχει συσχέτιση, επαναλαμβάνω, ανάμεσα στην εξαφάνιση της Ταρτάρια και την εμφάνιση του χριστιανισμού. Δεν μπορεί να θεωρηθεί τυχαίο ότι όλος ο αρχαίος πολιτισμός των Κελτών, των Δριίδων, των Ελλήνων, των Πολυθεϊστών, της Ινδίας, όλοι οι πολιτισμοί που υπήρξαν στην Αμερική, στην Βόρεια Αφρική, δείτε κτίριο, ότι όλοι αυτοί οι πολιτισμοί καταστράφηκαν ταυτόχρονα. Και μη βγει αύριο και πει κανείς, το είχα πει πρώτος. Εντάξει, ξέρετε όλοι ποιος το ανέφερε πρώτος. Ξέρετε όλοι. Θα το επαναλάβω λοιπόν για ακόμα μια φορά, για να μπει καλά στο μυαλό του κόσμου, ότι η Ταρτάρια μόλις τελειώνει έρχεται η αυγή του χριστιανισμού. Αυτό ουσιαστικά σημαίνει ότι ή έγινε με φυσική καταστροφή, που φυσικά το αμφισβητώ έντονα, ή έγινε με κάποια άλλη αιτία, με πόλεμο, και ή επακολούθησαν οι φυσικές καταστροφές ή πολύ πιθανόν να είχαν συμβεί ήδη. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να προσδιοριστεί. Δεν μπορούμε με τίποτα να το ξέρουμε. Εντάξει, με τίποτα. Τώρα, πάμε να προχωρήσουμε, γιατί σήμερα έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Υπάρχει λοιπόν αυτή η θεωρία ότι ο Μέγας Πέτρος, και φαντάζομαι πως το ίδιο συνέβη και στην Αμερική, το ίδιο συνέβη και στη Γερμανία, το ίδιο συνέβη και στην Αυστρία, το ίδιο συνέβη και σε όλες τις χώρες της γης που σήμερα υπάρχουν. Υπάρχει λοιπόν η θεωρία ότι ο λεγόμενος και επωνομαζόμενος Μέγας Πέτρος δεν ήταν ο ιδρυτής της λεγόμενης Αγίας Πετρούπολης. Και βλέπετε ότι έχουν βάλει Αγία Πετρούπολη. Πάλι έχουμε συσχέτιση με τον χριστιανισμό. Εννοείται. Άρα λοιπόν τι έγινε? Δεν την έχτισε, την ανέσκαψε. Και εδώ είναι που έρχεται φυσικά το πρώτο κεφαλικό της σημερινής εκπομπής. Δείτε λίγο τη φωτογραφία. Βλέπετε ότι υπάρχουν ερείπια, τα οποία πολλές φορές είναι 5, 7 μέχρι και 10, όπως στη φωτογραφία, μέτρα κάτω από τη γη, όπου έχει γίνει κανονικά το χτίσιμο. Και κάποιοι φυσικά, θα σας διαβάσω σε λιγάκι
τις 3 ή 4 θεωρίες που υποστηρίζουν για ποιο λόγο υπάρχουν αυτά τα ερείπια από τον κατακλυσμό της λάσπης, έτσι όπως τα βλέπουμε στη φωτογραφία αυτή κάτω από τα κτίρια. Θα σας διαβάσω σε λιγάκι ποιες είναι λοιπόν οι θεωρίες των mainstream, εντάξει, mainstream αρχαιολόγων και ιστορικών, και στη συνέχεια θα σας αποδείξω για ποιο λόγο λένε ψέματα. Βασικά αυτή η φωτογραφία που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, θα πατάω λίγο παύση, αυτή η φωτογραφία που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας νομίζω πως τα λέει όλα. Είναι λίγο δύσκολο. Όλο αυτό απλά να σκεπάστηκε από λάσπη. Θα τα πούμε σε λιγάκι, καθώς υπάρχουν, επαναλαμβάνω, κάποιες θεωρίες. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε με τον Άγιο Πέτρο, έτσι. Αυτός λοιπόν αναφέρεται πως την ανέσκαψε και υποτίθεται ότι την εποχή που έγινε αυτή η ανασκαφή της Αγίας Πετρούπολης αφαιρέθηκε πολύ βρωμιά και λάσπη και από κάτω αναδύθηκε ολόκληρη η πόλη. Ερωτηματικό για πολύ σκληρούς λύτες. Μήπως γι' αυτό καθυστέρησαν και τα έργα στο μετρό της Θεσσαλονίκης? Κουκου. Τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια? Μήπως γι' αυτό καθυστέρησαν και τα έργα στο μετρό της Θεσσαλονίκης? Συνεχίζουμε, γιατί μπορεί μάλλον να υπήρξαν πάρα πολλά ευρήματα. Μερικοί επίσης υποστηρίζουν αυτήν τη θεωρία, να ξέρετε, βάσει μερικών χαρακτικών που είχε κάνει ο Τζοβάνι Μπατίστα Πιρανέση. Ξέρετε ποιος είναι αυτός? Έχω δείξει ήδη από αυτόν μια φωτογραφία στο κανάλι, το ναό του Βάκχου. Θυμόσαστε που έχω δείξει το ναό του Βάκχου στην Ιταλία? Τον έχει λοιπόν απαθανατήσει. Και φυσικά ο ίδιος έχει απαθανατήσει πάρα πολλά κτίρια τα οποία είναι καταστραμμένα, εντάξει, καμένα ή πολλές φορές λιωμένα, μέχρι και λιωμένα. Και θα σας πω για ποιο λόγο μέχρι και λιωμένα, γιατί πολύ πιθανόν να έρχεται να παίξει μπάλα και ο ήλιος. Επίσης, για όσους από εσάς έρχεστε πρώτη φορά, έτσι, σε επαφή με αυτήν τη θεωρία, κάποιοι κάνουν λόγο για παγκόσμια συμβάντα υγροποίησης, βασικά πρώτα παγόλησης και στη συνέχεια υγροποίησης του πάγου. Άρα είχαμε παγόληση και στη συνέχεια είχαμε υγροποίηση. Τι σημαίνει αυτό? Έτσι λένε κάποιοι, έτσι υποστηρίζουν κάποιοι. Ότι λιώσανε ξαφνικά, ραγδαία, απότομα οι πάγοι, εντάξει, στο βορρά, και είχαμε φυσικά αυτό που βλέπουμε στις φωτογραφίες. Ότι υπήρξε κατακλυσμός λάσπης, ο οποίος ήταν πραγματικά τεράστιων διαστάσεων, και στη συνέχεια τα κτίρια αυτά καλύφθηκαν και έπρεπε να χτιστούν από πάνω. Αυτή είναι η θεωρία ουσιαστικά. Στις περιοχές που δεν ήταν τόσο παγωμένες έπαιξαν ρόλο τα ηφαίστεια, μας λένε. Όπως π.χ. εδώ στην Ελλάδα και στην Ιταλία και σε άλλες χώρες. Πιο πολλά όμως για αυτά θα πούμε σε επόμενες εκπομπές. Γι' αυτό κάντε εγγραφή για να έχετε το νου σας όταν θα ανέβει εκείνη η εκπομπή. Ωραία. Τώρα πάμε να συνεχίσουμε. Τι είναι ακριβώς αυτή η θεωρία της λάσπης? Τι είναι? Είναι κάποια παράθυρα τα οποία είναι απλά χτισμένα κάτω από το έδαφος της γης? Μα θα μου πεις, ρε Γιάννη, μπορεί και στα Άνω Πατήσια, μπορεί και στην Αθήνα, μπορεί και στη Θεσσαλονίκη να έχει τέτοια κτίσματα. Γιατί να μας κάνει εντύπωση? Μας κάνει εντύπωση για τον εξής λόγο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι η θεωρία της λάσπης. Βασικά αυτό που έχουμε είναι ένα κτίριο με τα παράθυρα του κάτω ορόφου να φαίνονται εντελώς διαφορετικά από τα πάνω παράθυρα του πάνω ορόφου. Αυτά λοιπόν τα παράθυρα βρίσκονται είτε εξ ολοκληρού, όπως φυσικά βλέπετε στις φωτογραφίες, είτε εν μέρη κάτω από το επίπεδο του εδάφους. Και όπως βλέπετε και σε αυτή την χαρακτηριστικότατη φωτογραφία
που διάλεξα, όπου υπάρχει μασονικό έργο, έτσι. Όποιος και αν ήταν ο τεχνίτης, ήταν άριστος τεχνίτης. Αυτό που βλέπετε στην συγκεκριμένη φωτογραφία δεν είναι ούτε παπατζηλίκι, ούτε τίποτα. Τι είναι? Απόδειξη. Γιατί σας είπα, μεγάλωσα στη Γερμανία και εκεί υπάρχουν πολύ περισσότερα ερεθίσματα από ό,τι στην Ελλάδα, δυστυχώς. Όσοι έχουν μεγαλώσει Καναδά, Αμερική, Αυστραλία, Γερμανία, Κεντρική Ευρώπη φυσικά, Αυστρο-Ουγγαρία και Γερμανία, εντάξει, παλιά Αυστρο-Ουγγαρία και Γερμανία, έχουμε ερεθίσματα και τα βλέπουμε συνεχώς. Και στην πόλη μου, ακόμα στο Χάγεν, υπήρχαν ακριβώς αυτά. Η κάτω η δόμηση έχει εντελώς άλλη πέτρα, πολλές φορές μάλιστα καλύτερη, ογκωδέστερη. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Ο ναός του Μπάλμπεκ. Ο ναός του Μπάλμπεκ. Όπου υπάρχουν το τρίλιθο που ζυγίζουν 1.000 τόνους και από πάνω ο ναός. Που σημαίνει, και θα κάνω εκπομπή και γι' αυτό, κάντε εγγραφή, που σημαίνει ότι στο ναό του Μπάλμπεκ, εντάξει, που είναι στην Ηλιούπολη, στο Λίβανο, από κάτω από το ναό του Δία υπήρχε πλατφόρμα, και μάλλον πολλές πλατφόρμες από λίθους που ζύγιζαν ο καθένας 300, 400 και 500 τόνους, και μάλιστα ο ένας ζύγιζε έως και 1.000 τόνους. 1.000 τόνους. Τρομερό, δεν υπάρχει. Τρομερό, 1.000 τόνους. Μόνο ένας λίθος. Άρα ή υπήρχαν γίγαντες ή υπήρχαν άλλων ειδών μηχανήματα που εξαφανίστηκαν. Τα παρέσυρε λάσπη? Τα κατέστρεψε όλα? Και πότε έγιναν αυτά? Πριν από 1.000 χρόνια? 20.000? 10.000? Ή έγιναν πριν από 500 χρόνια και μας πουλάνε παπά και μας δουλεύουνε ψιλογαζί? Με τις στρωματομετρήσεις και όλα αυτά και τον άνθρακα. Θεός και η ψυχή του. Θεός και η ψυχή του. Θα επαναλάβω όμως, καθώς έχω σταματήσει τις φωτογραφίες, σε αυτό εδώ το κτίριο, το πολύ ενδιαφέρον βίντεο, ότι η κάτω η πέτρα είναι ομορφότερη, ποιοτικότερη συνήθως, ζυγίζει παραπάνω και έχει άλλο χρώμα, άλλη ποιότητα από την πάνω πέτρα. Οπότε, εκτός κι αν έπαθε διάφορα ψυχιατρικά ο εν λόγω, είτε θέλετε λιθοδόμος, είτε θέλετε οικοδόμος, είτε θέλετε αρχιτέκτονας, κάτι έχουμε εδώ. Κάτι πολύ σοβαρό. Κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Δεν μπορεί τώρα όλο λιθοδόμος ξαφνικά, ο χτίστης, να τρελάθηκε και να χρησιμοποίησε 2 ειδών πέτρες. Αποκλείεται. Κάτι παίζεται. Κάτι παίζεται. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό παίζεται. Έτσι. Επίσης, και σιγά σιγά σε λιγάκι, όχι τώρα, δεν μπορεί σε όλη τη γη να υπάρχουν κτίρια αρχαίου ελληνικού τύπου και να είναι τυχαίο. Τους έπιασε ξαφνικά τον 17ο-18ο αιώνα η λατρεία για την αρχαία Ελλάδα και παντού σε όλη τη γη ξαφνικά βλέπουμε να υπάρχουν τέτοια κτίσματα? Όχι. Σίγουρα όχι. Γι' αυτό επαναλαμβάνω ότι αποκλείω το ενδεχόμενο ξαφνικά ο χτίστης ή ο λιθοδόμος, έτσι, να χάζεψε και να λέει δεν χρησιμοποιώ άλλη πέτρα. Και τι κάνω δηλαδή? Χτίζω δηλαδή κάτω από τη γη και το καλύπτω? Γιατί εδώ φαίνεται ξεκάθαρα στη φωτογραφία αυτή ότι τα παράθυρα είναι κάτω από τη γη χωμένα τουλάχιστον 1 μέτρο. Εντάξει, οπότε ας συνεχίσουμε λίγο με αυτή την παπάντζα που μας λένε. Ας συνεχίσουμε εμείς να λέμε τι υποστηρίζουν οι mainstream. Εντάξει, και στη συνέχεια θα αναλύσουμε τι πιστεύουμε και εμείς. Εντάξει, πιστεύω ότι εμείς είμαστε πολύ πιο κοντά στην αλήθεια. Τώρα, εκτός από τα παράθυρα που βλέπετε στη φωτογραφία και να συνεχιστούν θα ήθελα να συνεχιστούν και οι φωτογραφίες, να προχωρήσουν γιατί είναι εντυπωσιακές οι φωτογραφίες.
Στο μέλλον θα σας δείξω και τη Φιλανδία. Το έχω υποσχεθεί. Δείτε και εδώ. Πανέμορφο κτίριο. Πάλι χωμένο κάτω από τη γη. Τώρα, εκτός από τα παράθυρα, υπάρχουν πολλές φορές δύο είσοδοι. Με την δεύτερη είσοδο να είναι θαμμένη πολλές φορές 1 έως 3 και πολλές φορές μέχρι και έως 5 μέτρα κάτω από το έδαφος. Ειδικά στο Λονδίνο. Κάτω από το έδαφος. Οπότε έχουμε άλλη είσοδο από πάνω και υπάρχει μια δεύτερη είσοδος η οποία είναι καταγωνιασμένη κάτω από τη γη 2, 3, 4, 5 μέτρα. Τι παίχτηκε εδώ? Και αυτό σας το εξηγώ. Το διαπίστωσα σε όλες τις χώρες που έχω επισκεφτεί, όχι όμως τόσο πολύ στη Βαρκελόνη, όσο στη Γερμανία, την Ιταλία, ειδικά στην Φλωρεντία και 100.000% στο Ελσίνκι, το οποίο Ελσίνκι, αν θυμόσαστε, ανέβαζα κάθε μέρα φωτογραφίες με κτίρια τα οποία αποκλείεται να τα χτίσανε οι σημερινοί Φινλανδοί. Τα έχουν χτίσει κάποιοι άλλοι. Θα πούμε σε λιγάκι ποιοι ενδέχεται να τα είχαν χτίσει. Και εκεί που ο κόσμος είχε πάθει πραγματικά σοκ με τη Φινλανδία ήταν όταν είχα ανεβάσει, το θυμόσαστε, φωτογραφίες από το λιμάνι και από παραθαλάσσια μέρη της Φινλανδίας, όπου υπάρχουν τεράστιοι όγκοι πέτρας κάτω από τη θάλασσα. Κάτω από τη θάλασσα. Αυτό δομικά, όπως και στη Βενετία, αυτό δομικά είναι τεχνολογικό, αρχιτεκτονικό θαύμα. Δεν μπορούμε διαφορετικά, δείτε και εδώ, δεν μπορούμε διαφορετικά να το χαρακτηρίσουμε. Τεχνολογικό, αρχιτεκτονικό θαύμα. Κάντε λίγη υπομονή. Να είμαστε καλά, να είμαστε υγιείς. Ο Θεός, οι θεοί του σύμπαντος να μας έχουν καλά. Θα τα αναφέρουμε. Και πραγματικά πιστεύω ότι ο κόσμος που θα τα δει η διεισόμαση και που να πάτε και να τα δείτε και από κοντά, θα τρελαθεί. Δεν θα πιστεύει πώς είναι δυνατόν να έπεσε τόση πολλή δουλειά σε μια εποχή που υποτίθεται δεν υπήρχε τεχνογνωσία για κάτι τέτοιο. Υπήρχε φτώχεια, πείνα, λοιμή. Δεν υπήρχαν τεχνικά μέσα για να γίνουν τέτοια έργα υποδομών, τα οποία είναι σήμερα θα μας κόστησαν δισεκατομμύριων ευρώ. Ωραία. Λοιπόν, ακόμα ένα πολύ ωραίο κτίριο. Τώρα, συνεχίζουμε. Πάμε να δούμε, επειδή σας υποσχέθηκα ότι η εκπομπή θα είναι μεγάλη. Πάμε να δούμε τι υποστηρίζουν οι mainstream. Ότι είναι ο κατακλυσμός της λάσπης. Τι είναι? Υποστηρίζουν λοιπόν κάποια πράγματα, έτσι, ότι βασικά είναι μουφ αυτά που λέω εγώ τώρα. Το πρώτο λέει, η πρώτη εκδοχή ας πούμε είναι το πολιτιστικό στρώμα. Η δεύτερη εκδοχή είναι η εκδοχή καθίζησης και η τρίτη εκδοχή είναι ότι τα κτίρια χτίστηκαν με αυτόν ακριβώς τον τρόπο. Δηλαδή ότι αυτό που έλεγα πριν, ότι ο χτίστης, ο λιθοδόμος, σάλταρε, έχασε το μυαλό του και είπε εντάξει, άλλη πέτρα κάτω, άλλη πέτρα στη μέση, άλλη πέτρα από πάνω. Άλλη καλή δουλειά κάτω, άλλη πιο ευτελής δουλειά στη μέση και ακόμα πιο ευτελής από πάνω. Ούτε λοιπόν αυτό το σενάριο στέκεται. Δείτε εδώ ένα πανέμορφο κτίριο, το οποίο επίσης είναι θαμμένο κάτω από τη γη. Λοιπόν, ας δούμε τις θεωρίες αυτές. Εντάξει, πολιτιστικό στρώμα, καθίζηση και έτσι χτίστηκαν τα κτίρια. Πρώτη εκδοχή. Ότι ο κατακλυσμός της λάσπης λέει δεν γίνεται να μην γελάσεις. Δεν γίνεται. Γιατί αυτό που λέει αυτή η θεωρία είναι πολύ πιο αστείο και πολύ πιο σατιρικό από αυτό που υποστηρίζω εγώ. Και πριν ξεκινήσω την ανάλυση, δείτε λίγο αυτή τη φωτογραφία. Δείτε λίγο αυτή τη φωτογραφία προσεκτικά. Δείτε πως είναι ο δρόμος, χωματόδρομος.
Δείτε τις γυναίκες με τα τσεμπέρια, τι φτώχεια υπάρχει και δείτε πόσο επιβλητικό είναι το κτίριο πίσω τους. Και αυτό το κτίριο το μεταξύ είναι ένα, υποτίθεται, από τα light κτίρια της χαμένης Ταρτάρια. Δεν είναι καν από τα top highlights που σήμερα έχουν γίνει εκκλησίες, έχουν γίνει ναοί, έχουν γίνει σπίτια, έχουν γίνει θέατρα, έχουν γίνει δημαρχία, έχουν γίνει σταθμοί τρένων, τι θες και δεν έχουν γίνει. Όλα αυτά τα κτίρια της Ταρτάρια. Και αυτό εδώ είναι ένα απλό κτίριο. Αλλά επαναλαμβάνω, κοιτάξτε πόση διαφορά. Είναι δυνατόν αυτοί οι άνθρωποι να μπόρεσαν να τα χτίσουν? Είναι δυνατόν? Αυτό που έλεγα και σε ένα short μου, σε ένα μικρό βιντεάκι. Οι Φινλανδοί, οι οποίοι στις αρχές του 20ου αιώνα ήταν πιο καρμύριδες και από τους Έλληνες. Ναι, αν το πιστεύετε. Μπόρεσαν να χτίσουν τέτοια μεγαλουργήματα? Αποκλείεται. Αποκλείεται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ωραία. Για να συνεχίσουμε λοιπόν με το πολιτιστικό στρώμα. Τι ακριβώς είναι αυτό το πολιτιστικό στρώμα, το οποίο υποτίθεται ότι ευθύνεται για τον κατακλυσμό της λάσπης. Υποπροϊόν, λέει, του ανθρώπινου κύκλου ζωής είναι αυτό. Με άλλα λόγια, επειδή οι άνθρωποι με τον καιρό παράγουμε διάφορα στοιχεία, προϊόντα του πολιτισμού μας, δηλαδή βρωμιά, σκουπίδια, κόπρανα σκύλων, αλόγων, απογάτες και άλλων χρήσιμων ζώων, ανεβαίνει το επίπεδο της επιφάνειας των πόλεων. Το καταλαβαίνετε αυτό? Προσπαθούν λοιπόν να εξηγήσουν ότι ανέβηκε και καλά επίπεδο ο πολιτισμός μας, αναφέρομαι στο έδαφος. Δηλαδή κερδίσαμε 1-2 μέτρα επειδή στο διάβα του χρόνου χέζαν τα άλογα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Και μάλιστα αυτό το διάβασα σε ένα βιβλίο το οποίο κάνει debunking, το οποίο έρχεται να καταρρύψει τον μύθο του κατακλυσμού της λάσπης και λέει, οι μαλάκες σαν το θετικό που τα πιστεύουν αυτά και είναι καμένοι στον εγκέφαλο, δεν έχουμε την αντίληψη να καταλάβουμε ότι με τον καιρό, επειδή βρέχει, δημιουργείται λάσπη, τα ζώα χέζουν, οι άνθρωποι χέζουν, τα πουλιά χέζουν, οι γάτες χέζουν, τα σκυλιά χέζουν, τα βουβάλια χέζουν και έτσι είναι τρομεράστιο. Λοιπόν, και ότι έτσι ανεβαίνει, δεν υπάρχει, το κοινό γελάει, και ότι έτσι ανεβαίνει, μην γελάτε, το επίπεδο των κτηρίων και σκεπάζονται ουσιαστικά αυτά τα κτίρια, σκεπάζονται, δηλαδή σκεπάστηκε π.χ. ο πρώτος όροφος και οι άνθρωποι, λέει, συνεχίσαν από τον δεύτερο όροφο να ζουν. Υπάρχει αυτό. Δηλαδή επί 100 χρόνια αφήναν οι άνθρωποι να συσσωρεύεται το σκατό του αλόγου. Μιλάμε για τρελά πράγματα. Αφήναν το σκατό του αλόγου, του σκύλου, του πουλιού να συσσωρεύεται. Ήταν μαλάκες, δεν μπορούσαν να πάρουν ένα φτιάρι και να το φτιαρίσουν και να το πετάξουν οι άνθρωποι. Και αυτά, προσέξτε τώρα, wow, αυτά τα υποστηρίζουν σοβαρότατοι επιστήμονες. Αυτοί οι γνωστοί που βγαίνουν με τις γραβάτες και τα χαζά τους και τους χαρτοφύλακες, τα υποστηρίζουν σοβαροφανείς επιστήμονες, ότι εμείς ξέρουμε ότι ήταν horse shit. Προσέξτε, στο βιβλίο που διάβασα στο e-book μου, στο Kindle, γράφει horse shit. Ότι δηλαδή επειδή οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, εκείνη την εποχή, 18ο, 19ο, 16ο αιώνα, χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ άλογο, το άλογο έχεζε συνεχώς
στα σπίτια τους μπροστά. Και οι άνθρωποι φυσικά ήταν τόσο βρωμιάριδες που δεν λέγανε να καθαρίσουν τις... Παιδιά, δεν υπάρχει. Το υποστηρίζουν σοβαρά αυτό κάποιοι. Για να καταρρύψουν τον κατακλυσμό της λάσπης, είναι απίστευτο. Κάποιοι το υποστηρίζουν πολύ σοβαρά. Λοιπόν, φυσικά σας είπα ότι η δικιά μου εξήγηση είναι πολύ πιο λογική από αυτήν την βλακεία. Μην πω τίποτα άλλο. Ωραία. Και ότι αφήνανε οι άνθρωποι το σκατό του αλόγου και δεν το καθαρίζανε. Έτσι. Και το σκατό συσσωρευότανε έξω από τις οικίες τους. Μιλάμε για τόσο βρωμιάριδες οι άνθρωποι υποτίθεται. Και έφτανε το 1 μέτρο. Προσέξτε. Γιατί τόσο λένε. 1 μέτρο στα 100 χρόνια. Στερεοποιούνταν δηλαδή με τους μήνες και με τα χρόνια. Και λέει κάθε χρόνο, όσο κι αν γελάμε μερικοί, κάθε χρόνο έπαιρνε μισή ίντζα. 1,5-2 εκατοστά. Οπότε στα 100 χρόνια ήταν γύρω στο 1 με 1,5 μέτρο σκατό. Να το πούμε και έτσι. Συγχώραμε Θεέ μου. Και διάφορες άλλες, δηλαδή σκουπίδια, έτσι, μπανανόφλουδες, μπορεί να ήταν σιτάρι, καλαμπόκι, χαλασμένο φαγητό. Τι θέλεις και δεν μπορεί να αφήναν αυτοί εκεί πέρα οι άνθρωποι. Και αυτό στη συνέχεια γινότανε βουνό, σκατοβουνό. Αλλά και είναι δυνατόν να τα πιστεύει αυτά ο ανθρώπινος νους. Σκατοβουνό, και βουνό από χαλασμένα δημητριακά και χαλασμένες φακές και πληγούρι, και έπαιρνε σε ύψος. Και ο άνθρωπος, τι λένε τώρα αυτοί οι άνθρωποι? Το κάναμε λίγο αστείο για να διασκεδάσουμε. Γιατί, τι λένε αυτοί? Ότι ο άνθρωπος συνέχιζε και έβγαινε κανονικά από τον δεύτερο όροφο. Δηλαδή, όταν έβλεπε ότι το σκατό είχε φτάσει μέχρι το πρώτο παράθυρο, άνοιγε μια δεύτερη πόρτα, θα τρελαθούμε τελείως. Θα τρελαθούμε τελείως. Σας το λέω. Θα μας αποτρελάνουν. Όπως λέει και ο φίλος μου ο Βαγγέλης, ημίτρελος. Λοιπόν, ο ημίτρελος θα μας τρελάνουν τελείως. Και ότι συνεχίζαν κανονικά από τον δεύτερο όροφο να κάνουν τη ζωή τους. Υπάρχουν αυτά τα πράγματα, παιδιά? Υπάρχουν αυτές οι εξηγήσεις από κανονικούς επιστήμονες mainstream? Όχι φυσικά. Εδώ είναι ο Τζον. Θα τα πούμε όλα σήμερα. Όλα. Δεν θα αφήσουμε τίποτα όρθιο. Κοινοποίηση, like και εγγραφή στο κανάλι, παιδιά. Να κάνουμε. Συνεχίζουμε. Αυτή λοιπόν η θεωρία, η πρώτη εκδοχή, είναι η εκδοχή του πολιτιστικού στρώματος. Έτσι το χαρακτηρίζουν. Πάμε τώρα στην δεύτερη θεωρία, γιατί υπάρχει και μια δεύτερη θεωρία. Είναι η θεωρία η εκδοχή της καθίζησης. Με τον καιρό λοιπόν ένα κτίριο μπορεί να βυθιστεί στο έδαφος λόγω δονήσεων, σεισμών ή πυκνότητας εδάφους, λέει. Αν κάποιο κτίριο χτιζόταν πάνω σε μαλακοχώμα και πάθαινε καθίζηση, θα ήταν προφανές. Επίσης, αυτές οι περιπτώσεις καθίζησης δεν θα ήταν παγκόσμιες, όπως συμβαίνει στην περίπτωση της θεωρίας του κατακλυσμού λάσπης, αλλά θα ήταν, λέω εγώ, θα ήταν σποραδικές. Περιορισμένες σε μερικές συγκεκριμένες τοποθεσίες. Εντάξει. Αναφορικά με την θεωρία ότι τα κτίρια αυτά πάθανε λοιπόν καθίζηση. Αυτή είναι η δεύτερη. Δεν έχουν πιο σοβαρή θεωρία. Όσο και αν δεν το πιστεύετε, οι επιστήμονες δεν διαθέτουν κάποια καλύτερη εξήγηση από αυτήν. Τρίτη. Τα κτίρια χτίστηκαν με αυτόν τον τρόπο. Τώρα αυτό τι να το πω? Θέλει ανάλυση? Ότι δηλαδή ο μάστορας, ο αρχιτέκτονας, έτσι, ο χτίστης, έχτισε, πώς βλέπουμε στη φωτογραφία,
Δεν του άρεσε ο πρώτος όροφος, κάτι τον χάλασε, έπαθε ένα ψυχιατρικό σοκ όπως σε αυτήν εδώ την εικόνα που βλέπετε τώρα, άλλαξε τα σχέδια και ξαφνικά είπε θα χτίσω ένα άλλο κτίριο, διαφορετικό κτίριο από αυτό που πήγα να ξεκινήσω να χτίζω. Όπως καταλαβαίνετε, γελιοποιώ αυτές τις υποθέσεις γιατί δείχνουν ότι δεν υπάρχει απάντηση για το πώς ακριβώς προέκυψαν όλα αυτά. Δεν υπάρχει. Δεν μπορούν να το εξηγήσουν. Και είναι λογικό να τους γελιοποιώ, γιατί έτσι έχω την δυνατότητα να τους ξεφτυλίσω. Βγαίνω λοιπόν και λέω στον κόσμο τις δικές τους τις θεωρίες, γιατί υπάρχουν και πολλοί, Θεέ μου συγχώρεσέ με, όχι αρχαιολόγοι, αρχιδολόγοι, πολλοί, οι οποίοι λένε, για παράδειγμα, ότι αυτές οι θεωρίες ευσταθούν. Ήμαρτον Θεέ μου. Ήμαρτον Θεέ μου. Πώς είναι δυνατόν να ευσταθούν όταν και οι τρεις είναι γελίες? Πάμε να δούμε κάτι ακόμα πολύ εντυπωσιακό. Στις εικόνες που σας δείχνω τώρα, να κάνω μια παύση αν μπορώ, σε αυτήν εδώ π.χ. που είναι και ένα όμορφο κτίριο, έτσι, εντυπωσιακό κτίριο για μένα. Λοιπόν, χαμηλό. Μπορούμε λοιπόν να δούμε ξεκάθαρα πόρτες φτιαγμένες πάνω από τις πραγματικές πόρτες που έχουν ανασκαφεί. Όπως βλέπετε και εδώ πέρα, βλέπετε που είναι το γκαζόν. Από κάτω υπάρχουν παράθυρα πάλι. Το βλέπετε πόσο χωμένο μέσα στη γη είναι. Και φυσικά και οι προηγούμενες φωτογραφίες είναι επίσης πάρα πολύ ενδεικτικές το πόσο βαθιά χωμένα μέσα στη γη είναι όλα αυτά τα αρχαία κτίρια. Λοιπόν, που σημαίνει ότι πριν υπήρχε μια άλλη πόρτα, αλλά για κάποιον λόγο κατέληξε 2, 3 και πολλές φορές 5 μέτρα κάτω από το έδαφος. Και το ερώτημά μου είναι πώς και γιατί. Πώς και γιατί κατέληξαν έτσι κάτω από το υπέδαφος. Λοιπόν, αν έχετε σχετικές απορίες, σας είπα πριν, έχω μεγαλώσει στη Γερμανία. Με το που υπάρχουν ήδη πάρα πολλοί φίλοι στο live chat μου έχουν γράψει ότι και αυτοί που έχουν μεγαλώσει στο εξωτερικό τα έχουν δει και αυτοί. Λοιπόν, πάμε να δούμε σε ποιες πόλεις και χώρες υπάρχει. Θα αναφερθώ ενδεικτικά. Νιρεμβέργη, φουλ Γερμανία, φουλ Τσεχία, φουλ Ουγγαρία, φουλ Σλοβακία, Μπολόνια, Ουάσιγκτον, Σιάτλ, Φλωρεντία, Μιλάνο, Ηνωμένες Πολιτείες. Ηνωμένες Πολιτείες παντού. Καναδάς, Μεξικό, Ινδία, Νέα Ζηλανδία, Ισπανία, Μαδρίτη. Φινλανδία που ανέφερα πριν, όπου αν δεν πάτε Φινλανδία δεν θα μπορέσετε να καταλάβετε, εδώ είμαστε, δεν θα μπορέσετε ποτέ να καταλάβετε τι εννοώ. Και δεν το λέω με κακία. Αν δεν πάτε στη Φινλανδία δεν θα καταλάβετε ποτέ το μέγεθος της κατασκευαστικής δυνότητας που έχει χρησιμοποιηθεί. Και ένα μυστικό. Αν δεν θέλετε να πάτε στη Φιλανδία, στο Ελσίνκι και μου είστε λίγο κρυουλιάριδες, πάτε στη Βενετία. Το ίδιο έχουν κάνει και εκεί. Το ίδιο και ίσως και καλύτερα. Αν και ακόμα είμαι ανάμεσα στο ποιος έκανε πιο καλή δουλειά. Λοιπόν, άλλο παράδειγμα πάλι. Και είναι πανέμορφο κτίριο αυτό, έτσι. Νομίζω πως είμαστε στη Ρωσία. Winter Palace λέγεται. Εντάξει, το χειμερινό κάστρο. Λοιπόν, ωραία. Για να συνεχίσω, ποιες άλλες χώρες έχουνε.
Νότια Αφρική, Νότια Αμερική, αναφέρθηκα πριν στη Γερμανία, Dortmund, Hagen, Κολονία, Düsseldorf, Φραγκφούρτη, Νιρεμβέργη, Βερολίνο, παντού, όπου και να πας, Μπρατισλάβα, Πράγα, Λονδίνο και φυσικά, εδώ είναι που θέλω λίγο να σταματήσω, Ρωσία. Ρωσία. Γιατί στη Ρωσία? Κατακλυσμός λάσπης, καταστροφή της Ταρτάρια και Ρωσία. Πάρα πολλοί κόσμος έχει μπερδευτεί και σήμερα θα σας ξεμπερδέψω, μην αγχώνεστε. 100% σήμερα θα σας ξεμπερδέψω για τα καλά. Πολλοί λοιπόν κόσμος, επειδή σήμερα οι Ρώσοι είναι Ορθόδοξοι Χριστιανοί και επειδή τους περνάνε για συμμάχους της Ελλάδας, έχουν την εντύπωση ότι οι Ρώσοι ήτανε η αυτοκρατορία της Ταρτάρια. Εδώ θα σας απογοητεύσω. Και μάλιστα ικτρά. Γιατί οι Ρώσοι μαζί με άλλες δυνάμεις ήταν αυτοί που έδωσαν να πιω λίγο νερό, το κέριο πλήγμα στην Ταρτάρια. Και στη συνέχεια έφυγε το ρο, η Ταρτάρια εξαφανίστηκε και εμφανίστηκαν στο προσκήνιο στην ιστορία οι Τάταροι, οι οποίοι Τάταροι είναι οι σημερινοί Ρώσοι. Θερμά συγχαρητήρια. Και να ξέρετε ότι υπάρχουν σε όλες τις χώρες και της Ασίας παρόμοια πανέμορφα κτίρια που δείχνουν ότι ένας άλλος διαφορετικός πολιτισμός ήταν εν δράση, πιάνοντας ολόκληρη την Αμερική, ολόκληρη τη σημερινή Ευρώπη και ίσως και μερικά τμήματα της Καυκάσιας Εσουσουδού. Εντάξει, να πιω λίγο νερό. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε να κάνουμε κάποια ερωτήματα τα οποία θα ήθελα, αν μπορείτε και δείτε το βίντεο κονσέρβα σε δεύτερη φάση, να σταματήσετε το βίντεο και να μου τα απαντήσετε. Βλέπετε λοιπόν το κτίριο, έτσι. Πώς γίνεται να υπάρχουν τόσο επιβλητικά κτίρια, αλλά οι δρόμοι να είναι από χώμα και λάσπη, αλλά να κατασκεύαζαν τόσο μεγάλα κτίρια σε ολόκληρη τη γη? Πώς γίνεται? Τι έγινε ξαφνικά? Μήπως καταστράφηκε και το έδαφος? Το έδαφος πώς πιστεύετε ότι ήταν όταν υπήρχαν αυτοί οι πολιτισμοί? Εντελώς διαφορετικό, σωστά? Πολύ ωραία. Δεύτερον, πώς τα ζέστεναν τα κτίρια αυτά? Και για όσους από εσάς αγχώνεστε, μην αγχώνεστε. Τις ίδιες ερωτήσεις θα τις θέσω αποκλειστικά σε άλλη εκπομπή, για να μπορούμε να το απαντήσουμε αυτό ζωντανά. Καθώς όποτε κάνω αυτές τις εκπομπές, συνήθως βιάζομαι. Μην αγχώνεστε όμως, θα τα απαντήσουμε και θα έχω την ευκαιρία να διαβάσω και δικά σας σχόλια την ώρα της εκπομπής. Τρίτη ερώτηση. Γιατί δεν έχτιζαν εκείνοι οι άνθρωποι τούνελ? Ενώ λοιπόν δείχνουν ότι μηχανικά είναι πάρα πολύ μπροστά, μα πάρα πολύ μπροστά από εμάς σήμερα, και αρχιτεκτονικά, δεν έχουν φτιάξει δρόμους, δεν έχουν χτίσει τούνελ, δεν έχουν υποτίθεται μηχανικά μέσα όπως πηγεί το αυτοκίνητο. Ή μήπως είχαν? Και δεν μιλάμε μόνο για τα μπαλόνια και τα αερόστατα. Τέταρτο ερώτημα. Είχαν γνώσεις αεροναυπηγικής και πετούσαν σε όλο τον κόσμο με υπτάμενες μηχανές? Γιατί το λέω αυτό? Πρώτον, δεν γίνεται κτίρια στην Ινδία, στην Ευρώπη και στην Βόρεια Αμερική και στην Κεντρική Αμερική να μοιάζουν τόσο καταπληκτικά μεταξύ τους. Πώς γίνεται αυτό? Απαντήστε μου αν μπορείτε. Γίνεται? Μεταξύ σοβαρού και αστείου? Δεν γίνεται.
να μοιάζουν λοιπόν τόσο καταπληκτικά τα κτίρια μεταξύ τους και να μην ξέρουμε ποιος είναι ο αρχιτέκτονας. 17ος, 18ος αιώνας, κάποιος Τζόναθαν Ντόουν, χρόνια πολλά. Πατάω Τζόναθαν Ντόουν να δω ποιος είναι και δεν μου βγάζει τίποτα. Τζόναθαν Ντόουν όμως είναι, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε, Τζον Ντόου. Στα αμερικάνικα Τζον Ντόου είναι ο άγνωστος Χ, ο άγνωστος, ο ακατανόμαστος. Και μου βγάζουνε αρχιτέκτονα Τζόναθαν Ντόουν. Εντάξει, αυτά επειδή δεν γίνονται και επειδή δεν πρέπει να μας αμεκουτόχορτο, προφανώς άλλοι είναι οι αρχιτέκτονες. Και το έχω επαναλάβει πάρα πολλές φορές και επιμένω ότι ο λόγος που πρέπει να κοινοποιηθούν αυτές οι εκπομπές μου είναι επειδή πιστεύω ότι ήταν κάποιοι αρχαίοι Έλληνες. Και πολλοί κόσμος και σε άλλες μου εκπομπές είχε απορήσει και έλεγε πώς είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίοι Έλληνες να έκαναν τόσο μεγάλα ταξίδια σε ολόκληρη τη γη? Πώς είναι δυνατόν? Έτσι ο κόσμος δυσκολεύεται να το πιστέψει και όλα τα χρεώνουν στους Ρωμαίους, ότι όλα τα έκαναν οι Ρωμαίοι αφού επικράτησαν. Δηλαδή οι Ρωμαίοι κατάκτησαν τους Έλληνες, στη συνέχεια εφήβραν τον χριστιανισμό και στη συνέχεια τους έπιασαν και αυτούς ψυχιατρικά και είπαν δεν γαμείς, να ξαναχτίσουμε όπως έχτισαν αυτοί που κατάκτησαμε εμείς. Ξαναχτίζουμε και στη Γαλλία και στο Μονακό και στο Παρίσι και στη Ρώμη και στο Μιλάνο, ξαναχτίζουμε όπως αυτοί οι Έλληνες. Έτσι. Δείτε στη φωτογραφία εδώ πόσο πιο κάτω από το έδαφος είναι χωμένα τα παράθυρα. Και το μάτι μου φυσικά ξεχωρίζει τον μασόνο αρχιτέκτονα, που για μένα δεν έχει καμία σχέση ο μασόνος αρχιτέκτονας με αυτό που σήμερα πιστεύουν μερικοί, ο κακός. Έτσι, όπου βλέπω κτίριο με συγκεκριμένη υπογραφή, συγκεκριμένη πέτρα, συγκεκριμένο τρόπο χτισήματος, το έχω σταμπάρει από 1 χιλιόμετρο και ξέρω ότι αυτό το κτίριο είναι διαφορετικό. Αυτό το κτίριο δεν έχει χτιστεί στη σύγχρονη εποχή. Αυτό το κτίριο έχει χτιστεί κατά 99% από άλλους πολιτισμούς και άλλους ανθρώπους. Και πάρα πολλοί κόσμος φυσικά δυσκολεύεται να το καταπιεί αυτό. Δυσκολεύεται. Δείτε εδώ. Ξανά. Άλλη φωτογραφία. Ρωσία, έτσι. Ρωσία. Άντε μας πουλάν την καραμέλα ότι δήθεν τους έπιασε όλους τους δυτικούς. Ξαφνικά αγάπη για τους Έλληνες. Οι Ρώσοι που είναι πανσλαβιστές, πώς τους έπιασε τρέλα για τους Έλληνες? Και αυτοί. Και αυτοί. Γι' αυτό λοιπόν λέω ότι αυτά τα κτίρια υπήρχαν, φίλε μου. Υπήρχαν. Και ακόμα κι αν δεν υπήρχαν, Έλληνες κρύβονται από πίσω, ή διδάκτορες είναι οι Έλληνες, ή διδάσκαλοι είναι οι Έλληνες, ή μάστορες τεχνίτες είναι αυτοί που κρύβονται πίσω από όλα αυτά τα κτίρια. Και δεν υπάρχει για μένα προσωπικά καμία αμφιβολία. Όταν λέω καμία, εννοώ καμία αμφιβολία. Φαίνεται το χέρι του μάστορα, φαίνεται το χέρι του αρχιτέκτονα, φαίνεται ποιος έχει βάλει το χεράκι του σε κάθε έργο παγκοσμίως. Φαίνεται πότε ένα άγαλμα το έχει φτιάξει Γερμανός. Φαίνεται. Δεν μπορεί να του δώσει εκφραστικότητα, αρμονία. Δεν μπορεί να του δώσει αυτά τα χαρακτηριστικά που δίνανε οι Έλληνες και χτυπιούνταν οι Γερμανοί και λέγανε γιατί δεν μπορούμε? Γιατί δεν είσαι Έλληνας. Τόσο απλό. Ούτε και εμείς σήμερα μπορούμε να γίνουμε όπως αυτοί οι αρχαίοι Έλληνες. Δεν μπορούμε να γίνουμε, δεν θα γίνουμε ποτέ. Γιατί όμως? Και πάμε σε κάποια θέματα τα οποία με απασχολούν πάρα πολύ. Θα σας θέσω κάποιες ερωτησούλες.
πώς εξηγούνται τα κάστρα στη μέση του πουθενά στην Ευρώπη, στη μέση του πουθενά στην Βόρεια Αμερική? Πώς εξηγούνται? Ποιοι μέναν μέσα? Πότε χτίστηκαν? 100% για μένα βρεθήκαν από κάποιους. Βρεθήκαν από κάποιους και απλά μπήκανε μέσα. Μετά τον κατακλυσμό της λάσπης, μετά την καταστροφή του αρχαίου κόσμου και μετά την είσοδό μας στη νέα εποχή. Κάτι άλλο. Έχετε παρατηρήσει τον ναό του Μορμόνι, του γνωστού, με τη θρησκεία των Μορμόνων στην Αμερική? Για δείτε λίγο το κτίριο, ρίξτε μια ματιά, θα κάνω ειδικό αφιέρωμα. Ρίξτε όμως μια ματιά. Και αυτόν τον ναό τον βρήκαν οι Αμερικάνοι και τον οικειοποιήθηκαν. Για να συνεχίσουμε παρακάτω. Τι λέει η θεωρία σχετικά με τους αρχαίους Έλληνες? Λέει λοιπόν ότι κάποια στιγμή σε ολόκληρη τη Βόρεια Αμερική, σε ολόκληρη την Κεντρική Ευρώπη και σε μέρη της Καυκάσιας σημερινής Ρωσίας υπήρχε ένα φύλλο, και εδώ μπαίνουμε σε βαθιά νερά και πρέπει να κάνετε like και κοινοποίηση όλοι, πάση θυσία. Υπήρχε ένα φύλλο, το ελληνικό, το οποίο πολύ πιθανόν, θα πω εγώ, πολύ πιθανόν να ήταν ψηλότερο από όλα τα υπόλοιπα είδη πάνω στον πλανήτη. Εντάξει, και παίρνω πάνω μου αυτή τη θεωρία, άσχετα με τους μαλάκες αρχαιολόγους που θα πούνε για σκελετούς και παπαριές και μαλακίες τούμπανα. Εγώ πιστεύω ότι μιλάμε για ανθρώπους γίγαντες, οι οποίοι ήταν πριν από εμάς και μάλλον εμείς τους κατακτήσαμε και εμείς τους καθαρίσαμε εμείς, οι άνθρωποι του ανθρώπινου είδους, και οικειοποιηθήκαμε όλα αυτά τα κτίρια σε όλο τον κόσμο. Γιατί όμως λέω ότι σώνει και καλά ήταν Έλληνες? Γιατί το σύμβολο της Ταρτάρια, η σημαία της, είναι ένας γρίπας. Γιατί στην Ελλάδα και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και σε πολλά άλλα σημεία έχω εντοπίσει φωτογραφίες του 19ου αιώνα που δείχνουν παλιά κτίσματα με γρίπες πάνω. Και ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι ο γρίπας ήταν ελληνικό σύμβολο και μάλιστα ότι στην ελληνική μυθολογία κατήχε ιδιαίτερα ξεχωριστή θέση ο γρίπας. Έπαιζε τεράστιο ρόλο, εξού φυσικά αργότερα και η Σφίγγα. Και η Σφίγγα και ο γρίπας και φυσικά όλες αυτές οι μαλακίες περί δρακόντων που λένε ότι δήθεν ο Άγιος Γεώργιος, γιατί φαίνεται ότι θα το κάνω σε επόμενη εκπομπή αυτό ανάλυση. Αν θέλετε κάντε εγγραφή. Όταν σκοτώνει, ποιος είναι ο Γεώργιος, τον δήθεν δράκο, σε άλλες εκδοχές είναι γρίπας ο δράκος. Και είτε είναι δράκος είτε είναι γρίπας, είναι ξεκάθαρο ότι μιλάμε για την δολοφονία, την καταστροφή ουσιαστικά δηλαδή της Μεγάλης Ταρτάρια, η οποία άσε που λένε ότι έπιανε τη σημερινή Ρωσία. Αυτές είναι μαλακολογίες για να περνάει η ώρα μερικών που το παίζουν ότι είναι πανέξυπνοι και τα ξέρουν όλα. Έφτανε από τη Βόρεια Αμερική μέχρι τη σημερινή Καυκάσια περιοχή της Ρωσίας και την Ευρώπη. Όλα αυτά τα σημεία ήταν ένα. Γιατί γενοκτονήθηκαν οι Ινδιάνοι? Γιατί γενοκτονήθηκαν οι Ινδιάνοι? Απλά για να φανεί ότι τους πήραν τη γη? Που στο κάτω-κάτω οι Αμερικάνοι είχαν τη Φέκια και οι Ινδιάνοι δεν είχαν τίποτα? Όχι φυσικά. Ο λόγος για τον οποίο ξεκληρίστηκαν παγκοσμίως οι ηθαγενείς πολιτισμοί και ιδίως στην Βόρεια Αμερική οι Ινδιάνοι είναι επειδή, το τονίζω, είναι επειδή γνώριζαν ποιοι πραγματικά κατοικούσαν σε εκείνες τις περιοχές. Βόρεια Αμερική και Καναδάς και σημερινή Αμερική. Δείτε τι κτίρια υπάρχουν παγκοσμίως. Όλα θυμίζουν
αρχαίο ελληνικό στυλ. Δείτε και εδώ αυτή τη φωτογραφία τώρα. Λοιπόν, δείτε λίγο στο βάθος το σημερινό με το κόκκινο τουβλάκι, το κτίριο, και δείτε από δόμερια τι δόμηση έχει η πέτρα, πόσο μεγάλη είναι η πέτρα, πόσο τεράστιος είναι ο όγκος της πέτρας, και το ίδιο ακριβώς υπάρχει και στην Νάπολη και στην Πολόνια και στη Φλωρεντία, σε ολόκληρη βασικά την Ιταλία. Στην Ελλάδα δεν έχουν αφήσει τίποτα όρθιο, να ξέρετε. Είχαν την ευκαιρία να τα γκρεμίζουν όλα για πάνω από 2.000 χρόνια. Στην Ιταλία όμως μπόρεσαν και συντηρήθηκαν άξιο απορίας, και λένε ότι τα έχουν χτίσει οι αδερφοί Κοματσίνη, έτσι, μια μεγάλη σέκτα από χτίστες, οι οποίοι ζούσαν, λέει, στην λίμνη του Κόμο. Όλα αυτά που σας λέω τώρα φυσικά είναι άκρος απόρριτες μασονικές πληροφορίες, υποτίθεται. Τώρα έχουν αρχίσει και τα βγάζουν στη φορά οι μασόνοι, ότι οι μασόνοι τέκτονες της λίμνης Κόμο ήταν αυτοί που είχαν διατηρήσει και καλά την τέχνη της αρχαίας ελληνικής δόμησης. Βέβαια, μέχρι και σήμερα ακόμα προσπαθούν με πολύ αίμα να το αποδείξουν αυτό οι μασόνοι και οι τέκτονες, ότι όντως οι Κοματσίνοι, έτσι, φρατέλο Κοματσίνη, τα αδέρφια, ας πούμε, ο αδερφός ο Κομακινός, ότι οι Κομακινοί ήταν αυτοί οι οποίοι, ας πούμε, το κάνουν αυτό όλο. Έτσι, όλα αυτά τα έργα τέχνης σε ολόκληρη την Ιταλία που βλέπουμε σήμερα, ότι τα έκαναν οι Κομακινοί. Εγώ συνεχίζω και έχω τις αμφιβολίες μου, και όπως παρατηρεί ένας φίλος τώρα στο live chat, δείτε πόσο τεράστιες ήταν οι είσοδοι σε πάρα πολλά κτίρια. Πήγα στη Βαρκελόνη και έπαθα σοκ. Λέει ο άλλος, έτσι έχτιζαν. Πρόσεξε με λίγο, έτσι έχτιζαν. Έτσι έχτιζαν. Υποστηρίζει. Πόρτες 5 και 6 μέτρων. Εμένα βασικά δεν μου βγαίνει από το μυαλό, έτσι, σε συνδυασμό φυσικά και με τους βασιλείς με τα επιμήκη κρανία, ότι εδώ κάτι παίζεται με τον κατακλυσμό λάσπης. Το ανέφερα και πριν στην εισαγωγή του βίντεο, βασικά και πριν από λίγο το ανέφερα, ότι πιστεύω ακράδαντα ότι όλα αυτά έχουν σχέση με την εμφάνιση του χριστιανισμού. Μόλις εμφανίζεται ο χριστιανισμός, τελειώνει ο παλιός, ο αρχαίος ο κόσμος. Φεύγει η παλαιά ελληνική τάξη πραγμάτων και έρχεται η νέα εβραϊκή τάξη πραγμάτων, είτε μας αρέσει είτε όχι. Αυτό έγινε. Και εσύ που είσαι σήμερα χριστιανός, είσαι με τη νέα εβραϊκή τάξη πραγμάτων και φτύνεις την αρχαία ελληνική τάξη πραγμάτων. Και με κοιτάς, λες και είμαι εξωγήινος. Δεν είμαι εξωγήινος. Σε πληροφορώ ότι μια χαρά γήινος είμαι. Εντάξει. Απλά δεν ξέρω αν είμαι ενδογήινος ή γήινος. Ωραία μέχρι εδώ. Είμαστε καλά μέχρι εδώ. Ωραία. Κάποια στιγμή στο μέλλον, μπορεί σε 20, μπορεί σε 50, μπορεί σε 100 χρόνια, να μπορέσουν να εξηγήσουν οι άνθρωποι αυτό που σας λέω σήμερα. Ότι δηλαδή με την εμφάνιση του χριστιανισμού εμφανίζεται ο κατακλυσμός λάσπης, όλος τυχαίος, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Μπορεί να πρόκειται για ένα κοσμολογικό γεγονός. Κανείς δεν ξέρει. Εντάξει. Και όλος τυχαίως πάβεται, τελειώνει η αρχαία ελληνική τάξη πραγμάτων που βλέπουμε σε ολόκληρες χώρες. Και είναι εντυπωσιακό αυτό, ότι το βλέπουμε σε ολόκληρες χώρες να υπάρχει. Μέχρι και την Ινδία, μέχρι και την Κίνα έχω εντοπίσει τέτοια ελληνικά κτίσματα που θυμίζουν ελληνικό ναό, μέχρι και στην Κίνα, και λένε τα χτίσανε, ότι πρόκειται για καθολικούς ναούς που τα χτίσανε οι καθολικοί τον 17ο-18ο αιώνα. Άμα θέλω το πιστεύω.
Άμα θέλω το πιστεύω. Είχαν λέει εισαγάγει οι καθολικοί και στην Ιαπωνία και πού αλλού λέει, και στην Κίνα και στην Ινδία, είχαν μεταφέρει λέει τον καθολικισμό εκεί, σε όλες αυτές τις χώρες. Έτσι. Έτσι μας λένε. Έτσι μας λένε. Γιατί έτσι έχει γραφτεί η ιστορία από αυτούς. Έτσι συνεχίζουν και τη γράφουν. Εγώ όμως, επειδή ταξιδεύω συνεχώς και επειδή μιλάω με τον κόσμο και επειδή βλέπω πράγματα, δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Ότι ξαφνικά τους Ευρωπαίους τους έπιασε μια λαχτάρα και μια τρέλα, και όχι μόνο τους Ευρωπαίους, όλη τη γη να επιστρέψουν μετά την Ιερά Εξέταση ξαφνικά στο ελληνικό το φως. Πολύ ωραία σχεδιασμένο όλο αυτό. Πολύ τυπική συγκυριολογία. Μόλις τελειώνει ο διαφωτισμός, ξαφνικά θυμούνται οι Ευρωπαίοι ότι υπάρχει αρχαία Ελλάδα, ότι υπήρχε αρχαία Ελλάδα, και αρχίζουν και την ανακαλύπτουν. Δείτε λίγο και εδώ τώρα αυτό ακριβώς που σας εξηγώ τόσες φορές. Δείτε το δεξί το κτίριο που είναι σύγχρονο, έτσι. Δείτε το μεσαίο, το οποίο έχει πάρα πολύ φινετσάτη και δουλεμένη πέτρα, και δείτε και το αριστερό. Έχουν καμία σχέση μεταξύ τους αυτά? Δεν έχουν. Το κτίριο που βλέπετε δεξιά, τι παρατηρείτε? Έχει διαφορετική βάση από την πάνω του όψη, την κίτρινη όψη που έχει και τα κάγκελα στα μπαλκόνια, αν μπορούμε να τα χαρακτηρίσουμε μπαλκόνια. Ωραία. Και τι βλέπετε? Τι βλέπετε? Η βάση του που είναι γκρι πέτρα είναι ίδια με την βάση ακριβώς από δίπλα του κτηρίου, ακριβώς από δίπλα, που σημαίνει ότι υπήρχε κτίριο σε αυτό εδώ το σημείο, το οποίο ισοπεδώθηκε. Και αν μπορώ μάλιστα καλά να θυμηθώ, η φωτογραφία που βλέπετε τώρα είναι είτε από την Δανία, Δανία, είτε από την Τσεχία. Δεν μπορώ να θυμηθώ από πού τσίπησα τη φωτογραφία. Η Δανία ή Τσεχία είναι. Νομίζω Τσεχία. Άρα στη θέση του κίτρινου κτηρίου που βλέπουμε υπήρχε άλλο κτίριο, έτερο κτίριο, αρχαιότερο, το οποίο φυσικά το ισοπαίδωσαν. Και θυμηθείτε αυτό που σας έλεγα πριν, ότι οι Αμερικάνοι σε όλες τους τις Expo Fairs που τα λένε, σε όλες τους τις Expo που έλαβαν χώρα τον αρχές του 20ου αιώνα και τέλη του 19ου, τι τα κάναν? Τα γκρέμισαν. Pittsburgh, St. Louis, Washington, Φιλαδέλφια, Λουιζιάννα, όπου υπήρχαν δεκάδες κτίρια ελληνορωμαϊκού τύπου. Ωραία. Έτσι τα λέμε, ελληνορωμαϊκού, ελληνικού τα λέω εγώ. Χάριν ευκολίας τα λέω ελληνορωμαϊκού. Λοιπόν, τα ισοπαίδωσαν όλα. Και στις επόμενες εκπομπές θα τα αναλύσουμε όλα αυτά πάρα πολύ αναλυτικά. Όλες αυτές λοιπόν τις Expo, να είμαστε καλά, θα τις αναλύσουμε και θα δείτε ότι τόσο καιρό που γκαρίζω και ουρλιάζω, δεν μπορεί, κάτι παίζεται. Πριν κλείσω, να σας υπενθυμίσω να κάνετε like, οπωσδήποτε. Όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, χτυπήστε καμπανάκι, κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή και να υπενθυμίσω για άλλη μια φορά ότι από σήμερα μέχρι και την Κυριακή θα είναι ανοιχτά στο κανάλι όλα τα βίντεο για την Ταρτάρια, που κανονικά είναι διαθέσιμα για τον ανώτερο βαθμό μέλους στο κανάλι, που είναι κάτοχος του Ιερού Γκραάλ, μέχρι και την Κυριακή στις 8 του μήνος. Πόσο είναι? 9.
8 του μηνός. Μέχρι την Κυριακή λοιπόν 8 Δεκεμβρίου τα βίντεό μου για τη συνωμοσία της Ταρτάρια θα είναι όλα ανοιχτά. Και πιστέψτε με, δείτε τα και θα με θυμηθείτε. Δείτε τα και θα με θυμηθείτε. Ειδικά το βίντεό μου για την παγκόσμια συνωμοσία της Ταρτάρια, όπου υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο ή να προϋπήρχαν αρχαίοι Έλληνες γίγαντες και όλα αυτά να τάχτησαν, ή να υπήρχαν Έλληνες τεχνίτες διονυσιακοί μασόνοι, τους οποίους τους έκαναν Σόλιγγεν αργότερα. Οι Ευρωπαίοι, οι Αμερικανοί, οι Γερμανοί, οι Ιταλοί, κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει ποιοι ήταν αυτοί που τους καθάρισαν. Και στη συνέχεια φυσικά είχαμε τα σημερινά τα χάλια μας. Αυτά που βλέπουμε στις σημερινές της, όχι πόλης, Παραγκουπόλης. Αυτά τα ορθογώνια, τα ορνηθοσκαλίσματα, έτσι τα λέω εγώ, τα οποία είναι άκρως απογοητευτικά και πάρα πολύ άσχημα για το μάτι οποιοδήποτε ανθρώπου. Αυτά από μένα. Όπως είπα και πριν, μέχρι και την Κυριακή θα αφήσω ανοιχτές τις εκπομπές και φυσικά συνεχίστε να βλέπετε τις εκπομπές που θα βγουν προτινόμενες κάτω και δεξιά από την εκπομπή λίγο πριν ολοκληρωθεί. Αυτά από μένα. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε και να ανταποκρίθηκε στο αίτημά σας για τον κατακλυσμό της λάσπης και φυσικά την Ταρτάρια. Πώς τελείωσε. Θα τα πούμε στο μέλλον. Έρχονται και άλλες εκπομπές. Οπότε να είστε όλοι καλά και σας περιμένω στα επόμενα επεισόδια της Θετικής Ντόπας. Να είστε όλοι καλά. Καληνύχτα. Γεια σας.